Όσιος Δανιήλ ο Κατουνακιώτης εορτάζει στις 7 Σεπτεμβρίου εκάστου έτους. Απολυτίκιον των συνάναρχων λόγων, μετελθόν πολιτείαν σε μνήν Άθωνη, Κατουνακίον Κοσμήτωρ. Θεοειδές Δανιήλ, το εκπέτρας μέλη, είδης των παρήγαγες, της ψυχοτρόφου αρετής ως περμέλισσα. Σοφέα κάματος, όθεν πάντες το σον χαρίτων, τριγόντες απεκδεχόμεθα, συν εύνοιαν. Κοντάκιον, τη υπερμάχο, αθωνητών οσιών πάντων, των επομένων την αρετή και διακρίση επενέσομεν. Τον εκλάψαντα συνέση και εγκρατεία, οδηγών ευσεβοφρόνων, απλανέστατον το γενόμενον τα πάντα πάσι κράζοντες, Χριστοφίλτε Δανιήλ, χαίρε όσιε. Μεγαλινάριον, χέρις διακρίσεως ο κανόν Δανιήλ, πατέρων εγκαλόπισμα νεαυγών, χέρις μονοτρόπων αληπτής και ηθήντορο, Θεοφρόν Αθωνίτα προσβίων Κρήτονα.